Θυμάσαι? Έχει την τσάρτη, λέει. Çobanımız meda buralarda, çobanımız meda buralarda, çobanımız meda buralarda, laşkede saraşıya oy oy, oy laşkede saraşıya. Πίνει τα κρύα τα νερά, πίνει τα κρύα τα νερά, πίνει τα κρύα τα νερά και σύρτη μάνα σιά οι οι και σύρτη μάνα σιά. Πίνει τα κρύα τα νερά, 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 τα νερά και σύρτη μάνα σιά οι οι, οι και σύρτη μάνα σιά. Πιστεύεις όποτε κάθομαι να μελετήσω, αυτά τα τραγούδια παίζω. Ξανά και ξανά και ξανά. Βαρύ λογό μιλέγραφο και το σεράντα μίλα. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Μπορεί να φαίνεται απλά, αλλά δεν είναι εύκολο ο σκοπός. Και ένα παμπουλί στο σιρήμα διαβρί, έλα πασό όλα λόγω, έλα πασό όλα λόγω, και ένα τερέμπουλί τα αίματα διαβρί, έλα τερέμπουλί τα αίματα διαβρί, πως τρέχνει ασώ το καρδόπο, πως τρέχνει ασώ το καρδόπο. Συνέχεια αυτά. Λοιπόν, είμαστε στον Τρυπόταμο, στο μουσικό εργαστήρι του Αντρέα του Τσανασίδη. Είναι ο άνθρωπος που μου φτιάχνει τις ποντιακές λύρες. Πολλοί βέβαια μου φτιάχνουν τις ποντιακές λύρες και θέλω απλά να πω, να ο Ανδρέας, εδώ είναι, τον βλέπετε, ο Ανδρέας ο Τσανασίδης. Πρέπει να προσέχουμε όλους τους κατασκευαστές, σαν τα μάτια μας εμείς που παίζουμε και έχουμε απαιτήσεις από τους κατασκευαστές να μας φτιάχνουν ωραία μουσικά όργανα ώστε να ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις μας, γιατί ο κάθε εκτελεστής έχει και το δικό του τρόπο. Λοιπόν, σας φιλούμε. Τι έχεις να πεις? Πες ένα γεια. Γεια σας.